Γεια σας μικροί κύριοι και μικρές κυρίες. Μέχρι τώρα τα πήγαμε τέλεια με τους διψήφιους αριθμούς. Λες να φοβηθούμε τώρα με τους τριψήφιους και τους τετραψήφιους? Φυσικά και όχι. Γιατί ο κρατούμενος ακολουθεί πάντα τον ίδιο κανόνα, όσοι και να είναι οι αριθμοί. Είστε έτοιμοι να ανεβάσουμε επίπεδο? Πάμε να το αποδείξουμε με 2 καινούργιες προσθέσεις. Πρώτη δοκιμασία. Έχουμε 158 και 27. Πριν ξεκινήσουμε, θυμόμαστε κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Στην κάθετη πρόσθεση βάζουμε πάντα τους αριθμούς στη σωστή θέση. Τις μονάδες κάτω από τις μονάδες, τις δεκάδες κάτω από τις δεκάδες και τις εκατοντάδες κάτω από τις εκατοντάδες. Μόνο έτσι οι αριθμοί είναι σωστά στοιχισμένοι και η πρόσθεση γίνεται εύκολη. Τώρα μπορούμε να ξεκινήσουμε. Ξεκινάμε πάντα από τις μονάδες. 8 και 7 κάνουν 15. Γράφω το 5 κάτω από τις μονάδες. Και το 1 γίνεται κρατούμενο στο Αζκαμπάν. Τώρα οι δεκάδες. 5 και 2 κάνει 7. Μην ξεχάσουμε τον κρατούμενο. 7 και 1 κάνουν 8. Και στις εκατοντάδες έχουμε μόνο το 1. Άρα 158 και 27 μας κάνει 185. Πάμε τώρα σε μια ακόμα μεγαλύτερη πρόκληση. Έχουμε 3.426 και 587. Και εδώ κάνουμε ακριβώς το ίδιο. Στοιχίζουμε τις μονάδες κάτω από τις μονάδες, τις δεκάδες κάτω από τις δεκάδες, τις εκατοντάδες κάτω από τις εκατοντάδες και τις χιλιάδες κάτω από τις χιλιάδες. Ξεκινάμε από τις μονάδες. 6 και 7 μας κάνει 13. Γράφω το 3 κάτω από τις μονάδες και το 1 πάει κρατούμενος στη φυλακή του Αζκαμπάν. Στις δεκάδες 2 και 8 μας κάνουν 10. Και μαζί με τον κρατούμενο κάνει 10 και 11. Άρα γράφω το 1 κάτω από τις δεκάδες και στέλνω το 1 στη φυλακή. Ο νέος κρατούμενος πάει και αυτό στη φυλακή του Αζκαμπάν. Στις εκατοντάδες 4 και 5 κάνουν 9. Το 1 το κρατούμενο 10. Γράφω το 0 και στέλνω το 1 στη φυλακή του Αζκαμπάν. Τέλος, στις χιλιάδες έχουμε 3 και έναν κρατούμενο 4. Άρα 3.426 και 587 κάνουν 4.013. Είδες, όσοι κρατούμενοι και αν εμφανιστούν, Τους στέλνουμε πάντα στο σωστό Αζκαμπάν και δεν ξεχνάμε να τους φέρουμε πίσω όταν έρθει η σειρά τους. τώρα είναι η δικιά σου σειρά. Πόσο κάνει 2.345 και 478? Γράψε την απάντησή σου στο σχόλιο. Μπες και στο Word Wall παιχνίδι μας από το bio για να εξασκηθείς. Τα λέμε στο επόμενο μάθημα. Μικροί κύριοι και μικρές κυρίες.